θα μου επιτρέψετε να σχολιάσω, επειδή μπόρεσα να ακούσω λίγη από την κουβέντα που προηγήθηκε με τους καλεσμένους σας, ότι πραγματικά αυτή η κίνηση της κυβέρνησης είναι καθαρά προκλητική και είναι μια ταξική επιλογή της κυβέρνησης. Το να κάνει δηλαδή τι? Να ικανοποιήσει αφενός τις απαιτήσεις της Τρόικας, γιατί τέτοια είναι η συγκεκριμένη κίνηση, και αφετέρου να αρπάξει κυριολεκτικά όλα τα χρήματα στα ταμεία του Δήμου, προκειμένου να αποπληρώσει ένα χρέος το οποίο δεν έχει δημιουργήσει ο λαός. Αυτά τα τερτύπια της ανεξάρτητα αυτοδιοικητική. Ακούμε τη γραμμή του Κουκουέ τώρα, με συγχωρείτε. Αυτά τα τερτύπια, βεβαίως, εξάλλου η λαϊκή συσπήρωση. Αυτό. Να το πούμε όμως στον κόσμο να ξέρει τι ακούει. Είναι της λαϊκής Βγαίνετε συσπήρωσης, τώρα από ένα παιδικό σταθμό που πάνε παιδάκια, να κάνετε τώρα κομματική και μετά λένε εμένα ότι όταν λέω δεν υπάρχουν ανεξάρτητοι αυτοδιοικητικοί στην περισσότερη πλειοψηφία. Θα τα ακούσω εγώ, αλλά να το ακούει και ο κόσμος να καταλαβαίνει γιατί γίνεται αυτό το πράγμα. Θα μου επιτρέψετε, επειδή δεν έχω την πολιτική. Δεν μπορεί να παίζετε όμως, κυρία μου, δεν μπορείτε να δημιουργείτε ανησυχία στους γονείς και στην κοινωνία για να περάσετε την γραμμή τη δική σας. Δεν μπορεί να γίνεται αυτό το πράγμα. Συγγνώμη, δεν είναι κομμουνιστής, ρωτήστε το. Μιλάμε με τους ανθρώπους που Γιώργο μου, άμα σου λέει ένας κομμουνιστής. Εγώ το αντιμετωπίζω ως συνδικαλιστή. Και εγώ ως κομμουνιστή. Θέλω να σε ρωτήσω, ο άντρας μου είπε ότι είσαστε κομμουνιστές. Κουμούνια γάμο, ότι φάγατε την Ελλάδα, κουμούνια! Όχι, το μαλάκα στο δέχομαι, όχι και κουμούνια.